Καλησπέρα ρε guys. Τι λέει? Περίμενε. Αποφάσισα να βάλω intro στα βίντεο μου γιατί μέρα με τη μέρα οδεύω πιο κοντά στον κόσμο του YouTuber. Και ένα ακόμα σημάδι ότι οδεύω στον κόσμο των YouTuber, κοιτάω την κάμερα και δεν κοιτάω το πρόσωπό μου. Για να μην με λέτε να άρχισω. Απλά ήθελα να πω ότι εμείς οι άνθρωποι μπορεί να νομίζουμε ότι είμαστε ανώτεροι και ότι έχουμε δύναμη. Αλλά συνειδητοποίησα και συνειδητοποιώ δηλαδή μέρα με τη μέρα ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε απλά ζώα στην τελική. Είμαστε απλά αγαπημένα ζώα. Και γιατί πιστεύουμε ότι είμαστε ανώτεροι από τα ζώα εμείς οι άνθρωποι? Επειδή έχουμε λόγο και επειδή χτίσαμε πολυκατοικίες. Στην τελική ρε φίλε, κατάλαβα ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε ζώα και ότι τα ζώα νιώθουν έναν πολύ έντονο εσωτερικευμένο πόθο να ανήκουν και να είναι στην αγέλη. Και σκέφτομαι σε πόσο ακραία στάδια έχουμε φτάσει εμείς οι άνθρωποι για λίγη αποδοχή και για λίγη αγάπη. Πουλάμε σώμα και ψυχή, δώστε μας λίγη προσοχή. Θέλω απλά να πω να τα γράφετε όλα στην μπούτσα σας και να ζείτε τη ζωή σας για εσάς πρώτα, ακόμα και αν είσαι λίγο πιο μεγάλος και δουλεύεις και είσαι και εσύ μέρος αυτού του συστήματος, τουλάχιστον η επανάσταση ρε φίλε, και αυτό το σκεφτόμουν. Η επανάσταση, λες επανάσταση, μεγάλη λέξη. Η επανάσταση δεν είναι να πολεμήσεις για τη χώρα σου. Η επανάσταση δεν είναι να βγεις μπροστά. Η επανάσταση δεν είναι να βγεις νικημένος. Η επανάσταση είναι η αντίσταση. Και η επανάσταση έρχεται σε καθημερινά και σε καθημερινές πράξεις. Οπότε, ακόμα κι αν έχεις συμβιβαστεί σε πολλά, κράτα μία επανάσταση, θα πω εγώ. Έχει περάσει πολύ ώρα και ο καφές έχει γίνει χάλια. Θα έρθουν καλύτερες μέρες. Γράψτε όλοι χρόνια πολλά Μαντό, χρόνια πολλά Μαντόκα μου. Χρόνια πολλά Μαντόκα μου, πολύχρονη. Να έχεις ό,τι επιθυμείς. Η Μαντό, παιδιά, είναι από τους πιο υπέροχους ανθρώπους σε αυτόν τον πλανήτη και όποιος την έχει γνωρίσει το ξέρει. Οπότε παρακαλώ πολύ, στείλτε τις καλές ευχές. Γράψτε όλοι χρόνια πολλά Μαντό. Αυτά. Να έχετε μια πανέμορφη μέρα.